3. Λοιπόν, κύριοι, γεια σας. Γεια σας. Καταφέραμε και χάσαμε από την Πετρούσα στο πρωτάθλημα. Το προσπερνάμε. Ναι. Μπροστά μας υπάρχει ο τελικός. Όλοι οι απαράδεκτοι είναι στραμμένοι σε αυτόνα. Λοιπόν, πολλά λόγια δεν θέλω να πω. Και λίγο κάμερα, βλέπει και λίγο κάμερα. 9 λεωφορεία θα βάλουμε μέχρι την δρόμο. Η ομάδα θέλω να κατέβει με 11 προς τους Τζανιώτες. Το κύπελλο εμείς ή κανείς. Πάμε να το πάρουμε. Λοιπόν, πολλά δεν θέλω να πω. Γιάννη. Βγήκανε πολλά. Βάλε. Αλλά λέμε πάρτε Τα αρχίδια μας μουλιά. σας σκέφουμε όταν θέλουμε παλιά. Τα βάζουμε φωτιά και εσείς δεν μπασταδά. Στους μπάτσους απευθύνεστε ξανά. Όταν ξημεράσει το πρωί βλέπετε καμιά διαφήμιση και βάλτε το καλό μέσα στα μυαλά. Ποτέ δεν θα μας πάρετε παλιά. Ποτέ, ποτέ. Τόσο καιρό ακολουθούμε μέσα έξω αυτή την ομάδα. Μία χάρη ζητάμε. Καταφέρανε και χάσανε μέσα σε αυτό το γήπεδο. Από ποιους? Από τους... Και τι ζητάμε μια χάρη. Στο κύπελλο να μας φέρουν κύπελλο, Κύπελλο, δώσω τσάνι, φέρε μας το κύπελλο. Κύπελλο, κύπελλο, μπροστά στο σύνδεσμο. Λοιπόν, τους μισούμε όλοι. Ναι. Θα ανέβω στο κάγκελο. Στην κάμερα είναι αυτό. Θα ανέβω στο κάγκελο από τώρα, έχει 2 μήνες. Και τι θα πω, ξέρετε. Δεν ξέρουμε. Πρόσω Τζάνι, σ' αγαπώ. Πρόσω Τζάνι, σ' αγαπώ. Και παντού σ' ακολουθώ. Και παντού σ' ακολουθώ. Και σε χιόνια και βροχές. Και σε χιόνια και βροχές. Και στις δύσκολες στιγμές. Και στις δύσκολες στιγμές. Πρόσω Τζάνι στα βουνά. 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 Πρόσω Τζάνι. Δύο λόγια για την ομάδα, για τους παίκτες. Στην ακρογιάλια. Πρόσω Τζάνι στην. Λόγο για την ομάδα. Για τους 11, τους προστανιώτες. Λοιπόν, Πες, γουστάρω. στείλε ένα μήνυμα στα παιδιά. Σαν πρόεδρος του απαράδεκτο. 1. Αβραάμ. 2. Σάβας. 3. Καλαϊτζής. 4. Πέτσος. 5. Σπύρος. 6. Μάκης. 7. Μοχτάρης. 8. Σαμαράς. 9. Σακμακίδης. 10. Κερασίδης. 11. Πώς με τους είπαμε? Προσταλιώτης. Παλικάρης. Θέλω να ευχαριστήσω πολύ και θυμάστε καλά. Στην Προσουτσάνη μόνο εμείς και το κύπελλο εμείς ή κανείς. Ευχαριστούμε το Τρε Café Exclusive Bar all day, all night. Ευχαριστούμε το αφεντικό του μαγαζιού, το Γιάννη Σκορδά. Ευχαριστούμε τον μπαρ, τον σερβιτόρο για σήμερα, το Γιάννη Αβραμ Χαρό. Το Πόρνο, το καλύτερο πόρνο του χωριού. Και σας αγαπάμε όλους. Και να ξέρετε, απαράδεκτη. Παρα, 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 παρα,